ψάχνετε στο τομέα αυτό. Θετικές και όμορφες σκέψεις και όχι βρυσιές παρακαλώ, κυρίες μου. Η βρυσιά γενικά δεν ξέρω αν το έχετε αισθανθεί. Έχει πολύ χαμηλή δόνηση, αν βρίζετε γενικά. Αν σας αρέσει, δεν ξέρω. Επειδή δεν μπορούσα ποτέ, κάπως δεν μου βγαίνει, δεν μπορούσα. Και επειδή ξανά μιλάμε για το νερό, όταν βρίζουμε και έχουν γίνει επαναλημμένα και εδώ έρευνες, από έναν Ιάπωνα που γνωρίζουμε, αλλάζει τόνιση και το νερό. Δηλαδή, αν βλέπεις τον εαυτό σου σε μια ηρεμία, ναι, φωνές ήδη αλλάζουν την τόνιση, αλλά θέλουμε να ενθαρρύνουμε τη γυναίκα να πραγματικά όταν νομίζει ότι. Οι φωνές μόνες της δεν αλλάζουν δόνηση. Ναι, εννοείται. Επομένως, δώσε και μια βρυσιά να τελειώνει να ξεσκάει. Έχει ένα μεγάλο ρόλο στη γη και μπορεί να αλλάξει την τόνιση όλων ανθρώπων γύρω της. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή έχει την ευαισθησία. Και έχουμε χάσει λίγο την γλυκότητα αυτή. Μια ισορροπημένη διατροφή, εντάξει, η Νέλα μίλησε γι' αυτό, προτιμότερο χορτοφαγική γιατί. Και ομοφαγία είναι κάτι πιο ανώτερο, κάτι πιο προχωρημένο. Χορτοφαγική έστω γιατί έχει αποδειχτεί και αυτό από την επιστήμη. Κατανάλωση κρέατος δημιουργεί και τον άνθρωπο τον κάνει πιο επιθετικό. Και αυτό σε ορμονικό επίπεδο αποδεικνύεται και εξηγείται. Το ζώο το σκοτώνουμε, φοβάται κατά την σφαγή και μετά μέσω των ορμονικών. Ενεργειακά τρώμε κάτι φοβισμένο. Δηλητήριο, με λίγα λόγια. Δεν είναι δηλητήριο, δεν θα το πούμε. Δηλητήριο έχει άλλη έννοια. Εδώ μιλάμε καθαρά για ενέργεια ξανά. Σκότωμα, ενέργεια, φόβος του ζώου και εσύ τρέφεσαι από αυτό. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες επιπτώσεις. Όταν μεταβιβάζει το φόβο, άρα λογικά ένας χορτοφάγος είναι πιο ισορροπημένος και πιο ήρεμος άνθρωπος. Λογικά. Καλός ύπνος. Θα πέφτουμε για ύπνο πριν τις 12. Να κοιμάστε λέει σήμερα, όχι αύριο. Πριν τις 12 να πέφτετε για ύπνο. Έχει σημασία. Και σε ορμονικό επίπεδο. Είναι λατάλικες. Σε ορμονικό επίπεδο, δηλαδή κάποιοι ορμόνες μετά τις 12 μπαίνουν σε δυσλειτουργία. Η αμυσινική ορμόνη όμως δεν είναι μεταξύ 12 και 2. 11 με 1. 11 με 2. Ναι, δεν μπορείς να το καθοδηγήσεις, αλλά οι ορμονικές καταστάσεις είναι πάντα όταν δει ο ήλιος μέχρι την Ανατολή. Είναι το καλύτερος ο ύπνος, αλλά εμείς μιλάμε τώρα για την υπερβολή τη δική μας, που πολλές φορές πάμε για ύπνο μετά τις 12, μετά τις 1. Ο άνθρωπος κανονικά με την τύση και το παιδί θέλει να κοιμάται. Κυρίες μου, και δεν είναι απαραίτητο να πούμε στη σύνταξη. Ξεκίνησα ζωγραφική από το Σεπτέμβριο. Έτσι. Δεν είναι καθόλου απαραίτητο να περιμένουμε τη σύνταξη για να αρχίσουμε να κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας. Κάτι όμορφο. Και έντι μου αρέσει, εσύ κερά μου που γράφεις ποίηματα, γιατί να μην συνεχίζεις. Είναι κάτι που σε εκφράζει. Έτσι, ξέρω και να κοιτάω, ξέρω και να γράψω, δεν ξέρω. Αυτό, δηλαδή και ηρεμή. Τη γυναίκα ηρεμεί πάρα πολύ και έντιμα. Και να πλέκω, ξέρω. Ο χρόνος που είναι. Όποιος θέλει βρίσκει. Πίστεψε, με προτεραιότητα να βάλεις. Οποιαδήποτε εξάρτηση μας βλάπτει αργό, τσιγάρα και τέτοια, ναι, κερά μου χαμογελάει. Τα τσιγάρα, τα τσιγάρα και τέτοια. Έχουν και αυτά τη γλύκα τους. Πότε θα τα κάνουμε, στα 60?